Λοιπόν, αυτό το βίντεο γίνεται για να σας παροτρύνω έως και να σας παρακαλέσω να δείτε τη συνέντευξη του Νίκου Λιμπερόπουλου, εάν δεν την έχετε δει ήδη, στο Νίκο Ράπτη. Αρχικά είναι 2 μέρη, είναι γύρω στις 2,5 ώρες, θα περάσουν νεράκι. Εγώ δεν κατάλαβα, νόμιζα ότι έβλεπα 1/4. Πρώτον, η συνέντευξη είναι φοβερή. Δεύτερον, αυτά που λέει ο Νίκος Λιμπερόπουλος έχουν ιστορικό ενδιαφέρον και για Ριζούπολη θα ακούσετε μέσα και για το όλο story πώς ήταν ο Παναθηναϊκός, αλλά και η ΑΕΚ, γιατί είχε σε αυτές τις δύο μεγάλες ομάδες πορεία, μεγάλη πορεία ο Νίκος Λιμπερόπουλος. Αν δεν το γνωρίζετε, ψάχτε τον λίγο, αλλά δείτε αυτή τη συνέντευξη, γιατί έχει και πάρα πολύ πλάκα. Πώς το καταφέρνει αυτό, και αυτό είναι χάρισμα, παιδιά. Να το καταφέρεις αυτό μέσα από τέτοιο χιούμορ, να είσαι τόσο καλός storyteller, αυτό είναι το βασικότερο. Μην τη χάσετε αυτή τη συνέντευξη. Σας παροτρύνω να τη δείτε άμεσα. Φορτώστε.